άλλα νέα, ξυπνάω εγώ τώρα στο αχάραγο να μοντάρω και μου στέλνει μια κοπέλα αυτό το γύριο και μου λέει «Α, ουσία σου ή μήπως είσαι εσύ». Θα μπορούσε. Μπορώ να δω μια αλφα, βήτα, not sponsored ομοιότητα. Είμαι ο επώνυμος αλκοολικός. Πίνω και κρίνω, εσύ δεν τρως. Ολόκληρο τραγούδι για το κρασί. Ποιος άλλος θα μπορούσε να το σκεφτεί. Αχ, τι τραβάτε κι εσείς. Τελικά μήπως είμαι εγώ. Αλλά όχι, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτή η πηξίδα που έχει εδώ για ρολόι. Ποιος είναι πάλι μπου, ποιος θα μας πρίξει. Ποιος θα μας πρίξει πάλι μπου. Ποιος θα μας πρίξει. Παρακαλώ. Κοίτα λίγο στο μάτι. Ο Χριστός και η Παναγία. Τι θες? Πάλι σημείωμα, αφήσε ο αγαπητός. Προσπαθώ να κάνω μοντάζ και με ενοχλεί. Κάνεις πολύ φασαρία, παραπάνω από όσο χρειαζόταν. Αφού μου φάγε το χτεσινό σοκολατάκι, ήρθε να μου φάει και το σημερινό, δεν άντεξε. Πού είναι? Ψάξε, δεν θα το βρεις. Μην φας τυχαίο. Το 13 πρέπει να φας, αύριο θα ανέβει αυτό. Καλή ώρα. Είναι το ίδιο με τις Barbie. Ωραίο. Έλα. Δεν θα φας άλλο. Το 25, πού θα φτάσουμε μέχρι εκεί? Η Ντέπη μου είπε ότι θα έρθει απλά να πάρει και τη χαρτιά που ψέχασα χτες. Είναι ήδη εδώ μία ώρα. Με το μπουφάν, άρα σημαίνει ότι θα φύγω. Και παραγγέλνει πάλι φαγητό. Πάλι. Δηλαδή, μία μέρα θέλω να κάτσω εγώ ήρεμος πριν να παραγγείλω. Και έρχεται και μου λέει θα παραγγείλει. Γιατί ο Γκάνταλφ υπάρχει στην ελληνική τηλεόραση αυτή τη στιγμή? Θα κάνει κάποιο ξόρκι? Θα φέρει το δαχτυλίδι του Φρόντο πίσω? Θα κάνουμε και live τώρα. Μόλις ξεκίνησε το live, γεια σας! Και δεν είναι κανένας και είμαστε μόνοι μας και είναι αμήχανο. Γεια σας, μηδέν! Γεια σας, παιδιά, Ντέπη εδώ. Και επώνυμος αλκοολικός. Γεια σου Γιώργο, είσαι ο πρώτος. Και μπήκαμε στα top live. Πείτε vlog μας. Γράψτε όλοι vlog μας για να μπείτε στο vlog μας. Λοιπόν, Ντέπη, είσαι έτοιμη να τραγουδήσουμε κάτι? Το νινί, το νινί. Το νινί σέρνει καράβι. Και αν δεν το έχει καταλάβει. Το νινί, το νινί. Μα δεν το ξέρω. Ντέπη, θες να πίνουμε και να κρίνουμε το My Style Rocks? Όχι, το δικό μου. Δεν θα κάνεις και εσύ πίνω και κρίνω. Δεν γίνεται. Πίνω και κρίνω στο δικό μου κανάλι. Ωραία, θέλεις. Πίνεις και κρίνει. Θα είναι το πίνεις και κρίνει. Τώρα για το vlog, θέλεις να κάνουμε πίνω και κρίνω? Όχι. Ναι! Τι έβαλε στο λαιμό της? Ποιο ζώο σκότωσε? Τουνάρα! Τι φοράει? Τίποτα! Είναι η τούνη! Α, δεν χρειάζεται να φοράει κάτι. Έφερα και αλκοόλ, κάθεται εδώ και Ντέπη. Παρακολουθούμε με στοχοπροσήλωση, θα έλεγα, το My Style Rocks για να το κρίνουμε. Θέλω να μου πεις, Ντέπη, πώς το έβαζε στην τούνη? Το 1 μέχρι το 5. Πέντε. Τι από αυτό σε εκφράζει? Τα πάντα είναι αυτή. Θα τα φόραγε εσύ αυτά? Ξεκάθαρα, ναι. Ναι, γι' αυτό σ' αρέσει. Δεν θα προτιμούσε να είσαι Ραμόνα? Όχι. Η Ραμόνα έχει ντυθεί σαν γιαγιά που γράφει το 7ο της βιβλίο. Δεν έχω ακούσει καν το τραγούδι. Αλεξάνδρα Παναγιώταρου. Ήρθε και το φαγητό, τρώει ήδη Ντέπη. Θα φάω κι εγώ τώρα. Μια γίνη μακαρονάδα. Η μπουκλα σκέφτεται πια ανέβει για κάτι. Κάτσε στο κρεβάτι σου. Κάτσε. Μπράβο. Ντέπη, πώς σου φαίνεται αυτός ο χρυσό μπούρμπουλα? Αυτό είναι αλουμινόχαρτο χρυσό, είναι καινούργια έκδοση. Ναι. Χρυσό. Ναι, ναι. Τη λύγει τα πολύτιμα σου πράγματα με αυτό. Όχι τα φτηνιάρικα. Όχι τις μπάμιες και τις μελιτζάνες. Η Ντέπη κάθεται εδώ και καλά αμέριμνη. Και πρέπει να ανοίξει και άλλο σοκολατάκι. Αλε που μην κλέψεις, αλε που μην κλέψεις. Απ' του χάρου τα δόντια έσωσα το ημερολόγιο. Να σου κάτσει το λαιμό. Όχι, συγγνώμη. Και η Μπού τι θα κάνει, δεν θα φάει σοκολατάκι? Κόλλατε. Όταν έχεις λεφτά και αγοράζεις τους θείους σου, τα ξαδέρφια σου, την οικογένεια σου, τη γειτονιά σου, τους πάντες. Δεν ξέρεις πως κλείνει το φερμοάρ. Δεν σας έχουν μάθει. Στο μοντικό που είσαι. Πάρ' τα μακαρόνια σου και το κινητό σου και τα σκουπίδια σου και τη σακούλα σου και τον εαυτό σου. Μπορείς να μου κλέβεις πράγματα από το σπίτι μου. Άντε, γεια. Ναι, Μπού μου φεύγει επιτέλους. Γεια. Γεια. Μην χτυπήσεις το κουδούνι και κρυνιάζουν οι δίπλα. Διάλο, τρόμαξα. Μπορείτε να καταλάβετε πως πάει λίγο το απόγευμά μου. Guys, it's Christmas!
Εγώ κάθε μέρα το vlog μα. Επειδή όπως το έχετε δει και μέχρι ώρα το vlog έχει βγει αρκετά μικρό, αποφάσισα να σας πω στο Instagram να μου κάνετε ερωτήσεις. Θα το κάνουμε έτσι ένα μικρό Q&A. Η ζωή με ρωτάει τι χρησιμοποιώ για να επεξεργάζομαι τις φωτογραφίες στο Instagram επειδή της αρέσει. Snapseed. Η διαφυγή με ρωτάει με άρρωστη από πού να πάω να πέσω. Από ένα γκρεμό. Πέροχη γκρεμή σε όλη την Ελλάδα. Θα τα έφτιαχνες με την Τέπη. Είστε μόνο φίλοι. Είμαστε ξαδέρφια. Κουραμπιέδες ή μελομακάρονα. Μικρός όταν ήμουν μου άρεσαν μόνο οι κουραμπιέδες. Δεν μπορούσα να φάω μελομακάρονα. Πλέον μου αρέσουν τα μελομακάρονα. Ποιο είναι το αγαπημένο τραγούδι αυτή την περίοδο? Το Hefner. Πολύ τρας το ξέρω, αλλά δεν πειράζει. Εγώ να είμαι καλά. Θέλω να μου πεις κάποια στιγμή από τις αναμνήσεις του λυκείου που δεν θα ξεχάσεις ποτέ. Βασικά το είχα σκάσει από το σπίτι μου για να βγω βράδυ με τους φίλους που ήταν μεγαλύτερα, είχαν τελειώσει το λύκειο. Και το κατάλαβε η μάνα μου και με περίμενα από κάτω. Έγινε χαμός, έγινε ξεφτύλα σε όλη τη γειτονιά. Δακτυλοδεικτούμενο, σαν τη Μαρία της γειτονιά. Έχεις μετανιώσει τίποτα που το είχα σκάσει εκείνο το βράδυ από το σπίτι μου και είχα βάλει μαξιλάρια κάτω από το πάπλωμα για να μην το καταλάβει η μάνα μου. Μετά έγιναν όλα αυτά. Πόσα εκατομμύρια βγάζεις από το YouTube? 7,3. Αλλά εντάξει, τα ψηλά δεν τα μετράμε. Πόσο αποφάσισες να γίνεις YouTuber? Το έχω απαντήσει πάρα πολλές φορές αυτό. Έβλεπα πολλούς ξένους, οπότε είπα γιατί δεν το κάνω κι εγώ. Και ήταν το ταξίδι που θα σου μείνει αξέχαστο. Νομίζω το Άμστερνταμ. Το Άμστερνταμ είναι υπέροχο. Η Αργυρό λέει γιατί δεν μου απαντάς ποτέ. Και Αργυρό μου να σου πω ότι τώρα με στην άγρια νύχτα, 1 και 10 το βράδυ, έχουν έρθει πόσα μηνύματα. Προσπαθώ, άνθρωπο. Πιστεύεις ότι θα αντέξει 25 μέρες, λέει ρε, για να κάνεις vlog? Ναι, τι ώρα. Ειλικρινά, επειδή μπορεί να μην με πιστεύετε. Συγγνώμη λίγο. Δείτε λίγο πόσα έχουν έρθει. Εδώ λέει πριν 3 λεπτά και έχω κατέβει τόσο, έτσι. Θέλουμε παραπάνω ντέπι, λέει η ξίδια. Ξίδια. Πόσο άλλο ντέπι? Πόσο άλλο shameless promo να κάνει αυτή η κοπέλα στο κανάλι μου? Η Λίλα λέει Βύση η Βανθή, Τάνα Μόντζο. Ποια ήταν πρώτη σου κάμερα και πότε πήρες τον πρώτο σου YouTuberικό εξοπλισμό για να κάνεις τα βιντεάκια? Ωραία ερώτηση. Τα πρώτα βίντεο μου τα έβγαλα. Δεν ήταν για αυτό το κανάλι, δεν ήταν για τον επώνυμο αλκοολικό. Ήταν για το παλιό το αγγλικό και τα είχα βγάλει από ένα κινητό Sony που είχα τότε. Μετά πήρα την πρώτη μου κάμερα, μια Nikon, που μετά την πούλησα για να πάρω αυτή που έχω τώρα, την Canon. Και ήταν η Nikon D300. Έχει μια εξαιρετική θέση στην καρδιά μου, απλά δεν είχε θύρα υποδοχής μικροφόνου. Άρα αναγκάστηκα να κάνω αλλαγή. Συγγνώμη που δεν έχω βάλει ποιος την έκανε την κάθε ερώτηση, αλλά είναι αργά. Τώρα έπρεπε να κάνω screenshot σε κάθε μία ερώτηση και το σκέφτηκα αργά και ήδη είχα χάσει πολλές. Sorry. Φορτώνει. Η Δήμητρα με ρωτάει τι θα ήθελα να μου φέρει καινούργια χρονιά. Υπομονή. Η Ιωάννα με ρωτάει τι θέλεις να σου φέρει ο Άγιος Βασίλης για τα Χριστούγεννα. Υπομονή. Ξανά. Πρέπει να σκοτώσεις μία. Ζωέ Πρέι Ντέπι. Επειδή με ρωτάτε τη σημερινή ημέρα που έχετε δει τι έχει προηγηθεί και πόσο η Ντέπι μου έσπασε τα νεύρα, θα πω την Ντέπι. Τι γνώμη έχεις για τα παλτά? Είναι ζεστά. Είναι ωραία. Α, και είπα περίεργη ερώτηση αυτή για τα παλτά. Μου λέει η Έρικα, αν ήσουν τυρί, τυρί θα ήσουν. Τζένταρ θα είμαι. Μ' αρέσει πολύ. Αυτές τις ερωτήσεις λέω να απαντήσω. Σας ευχαριστώ όλους όσους μεγαλώσατε έστω και κατά λίγα λεπτά το βίντεο. Ήταν απελπιστικά μικρό. Νομίζω βασικά γιατί δεν το είχα μοντάρει μέχρι αυτό το σημείο. Αλλά okay. Ήταν μια καλή ευκαιρία να μου κάνετε καμιά ερώτηση έτσι late night. Γιατί η ώρα είναι 1:30 πλέον το βράδυ. Θα το πούμε αύριο και ελπίζω και κάθε μέρα μέχρι τις 25 του Δεκέμβρη. Τσαο. Μπέλα, τσαο, μπέλα, τσαο. Καλά Χριστούγεννα, καλή πρωτοχρονιά. Και ας με άφησες να ζω στη μοναξιά.